την πιάσουμε λίγο παιδί, να την πάμε για νύφη. Από το μπατζανάκι μου, το κουνιάδο μου. Τι τον έχουμε, το κουνιάδο. Τρίτη θέση, κυρία Αρτελεά. Μανόλο, Μανόλο πού είναι. Δεύτερη θέση, Πατρικίου. Πρώτη θέση, Κολοσσούσα Διονυσία. Ψηλά. Δεν το έβγαλα καλά, περίμενε. Αφού δεν μπορώ να πάρω εγώ, παίρνει κόρη. Θα πει το γυαλί σου το κρέμα.